Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα πετάμε με το DJI Avata 360. Πρώτη πτήση λοιπόν παιδιά, το έχω βάλει κάτω. Θα πετάξουμε με DJI RC2, όχι με γυαλιά ή με motion controller και θα δούμε τις βασικές λειτουργίες. Βασικά είμαι πάρα πολύ περίεργος και θέλω να δω πώς δουλεύει η κάμερα που γυρνάει από 360 σε μονή κάμερα. Πάμε λοιπόν να απογειωθούμε, 29 δορυφόρους, μια χαρά. Τώρα είναι στη μονή κάμερα γιατί η κάμερα ουσιαστικά έχει τα ποδαράκια που ακουμπάει κάτω και βλέπω ότι έχει πολύ ευρυγόνιο φακό. Αυτό φαίνεται από το χειριστήριο και είναι στη μονή κάμερα, ναι, 8K30. Νομίζω ότι το ίδιο παραμένει και για όταν γυρίσει σε 360, δεν ξέρω, θα τα δούμε. Πάμε λοιπόν να απογειωθούμε. Ωραία, λοιπόν, απογειώθηκε και με το που απογειώθηκε γύρισε σε 360 μοίρες. Η κάμερα πάνω κάτω δηλαδή. Είναι λίγο φασαριόζικο. Έχει τον κλασικό ήχο του Avata. Ίσως είναι λόγω σχήματος που κάνει αυτό τον ήχο, δεν ξέρω. Για να δούμε. Ναι. Εντάξει, δυνατό. Σίγουρα. Και για να δούμε εδώ, αλλάζει ρε παιδιά. Για να δω. Αλλάζει ο ευρυγόνιος. 360 μέσα, είδες. Λοιπόν, άρα μπορούμε να το κάνουμε πολύ ευρυγόνιο. Κοίτα εδώ, με παίρνει και εμένα που είμαι από πίσω, σκέψου. Μπορούμε να το κάνουμε 104 μοίρες, 134, άστο εκεί. Και αν πάμε δεξιά εκεί πέρα που είναι για να διαλέξουμε τα διάφορα mode, φωτογραφίες και τα λοιπά, έχει 360 και single lens. Και πάμε να δούμε παιδιά πώς γυρνάει, ελπίζω να φανεί στην GoPro. Για να δούμε. Ορίστε. Το ξανακάνουμε άλλη μία. Μάλιστα. Ωραία, οπότε έτσι γυρνάει. Και εγώ θα το αφήσω σε single mode. Θα πατήσω να γράφει κιόλας. Όχι 4K 60 όμως. Θα το βάλω 4K 30. Άρα ο μονός φακός είναι 4K. Μάλιστα. 4K 30. Κάψαμε 10% μπαταρία παιδιά με αυτό το standby που κάναμε εδώ. Πατάω να γράφει. Και παίρνουμε λίγο ύψος για να δούμε, να το δούμε λίγα. Βλέπεις λοιπόν, συμπεριφέρεται σαν FPV, οπότε θέλει μία να το συνηθίσεις λίγο, γιατί λες όπου γυρνάει η κάμερα τι γίνεται. Άρα στο μονόφακο γυρνάει η κάμερα. Θα το πάμε και λίγο παρακάτω. Θα βάλουμε και λίγο εδώ. Έχουμε και ωραίο φως σήμερα. Βλέπετε ότι η κάμερα πηγαίνει αριστερά και δεξιά, άρα δεν έχει, τουλάχιστον σε αυτό που βλέπω εγώ εδώ από το χειριστήριο, δεν έχει σταθεροποίηση ορίζοντα. Πετάμε δηλαδή σαν να έχουμε FPV. Εντάξει, είναι ωραίο, ειδικά σε αυτούς που τους αρέσει περισσότερο το action, ας πούμε, γιατί έτσι δίνει αυτή την ένταση. Από ταχύτητες πως είμαστε, 12 μέτρα το δευτερόλεπτο, πρέπει να σας πω ότι δεν φυσάει καθόλου. Είναι πλήρης άπνοια. Και να δούμε εδώ μερικά πλάνα κόντρα στο φως, μαζί με το φως, για να δω πόσο κάτω πάει. 10 μοίρες, 15, εντάξει, αλλά με αυτού του είδους την πτήση καλό είναι η κάμερα να είναι σχετικά οριζόντια, να βλέπουμε μπροστά δηλαδή. Από σήμα προφανώς δεν υπάρχει πρόβλημα, χρησιμοποιεί το Q-Sync 4 της DJI, οπότε δεν τίθεται θέμα. Ωραία, λοιπόν έρχομαι λίγο προς τα δω και πάμε λίγο να δούμε αυτό που περιμέναμε όλοι, γιατί εντάξει από τη μονή κάμερα, ok, πάνω κάτω ξέραμε τι θα περιμένουμε, ποιότητα θα τη δούμε παιδιά, θα σας βάζω τα αυθεντικά αρχεία στο βίντεο, οπότε έτσι θα μπορείτε να βλέπετε ακριβώς την ποιότητα που βγάζει η μονή κάμερα. Να κάνουμε και ένα, η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ βολικό που πετάς με RC2 ως FPV. Δεν χρειάζεται δηλαδή να φοράς γυαλιά. Βολεύει αρκετά, μπορώ να πω. Για να κατέβουμε λίγο εδώ, έτσι να πάρουμε ένα, έχετε και εκεί ένα αυτοκίνητο, και να κόψουμε εδώ. Μάλιστα.
Ωραία, λοιπόν, εγώ θα γυρίσω λίγο. Πόσο είμαστε? 66 μπαταρία. Έχω φέρει και άλλες μπαταρίες μαζί μου. Και θα έρθω εδώ. Θα πάρουμε και λίγο ύψος. Σταμάτησα. Είναι θορυβώδες. Τώρα κοιτάξτε, κάνω circle για να πάρω λίγο θέση και όπως βλέπετε γέρνει. Λοιπόν, σταματάω το βίντεο και πάμε να διαλέξω, παιδιά, 360. Αυτό που θέλουμε τέλος πάντων να δούμε. Να πατήσω να γράφει κιόλας. Και τώρα είμαστε 360 mode, 8K 30 σε 360, που σημαίνει ότι όταν το κάνουμε 16 προς 9 είναι κάτι παραπάνω από 1080p. Αυτό ισχύει για όλα τα 360 drone που έχουν 8K ανάλυση. Αυτό που παρατηρώ είναι ότι έχει πολύ έντονο φωτισμό η κάμερα στο φως, αλλά εγώ κάνω μερικές έτσι κινήσεις για να μπορέσουμε να φτιάξουμε κάποιο πλάνο έτσι για να δούμε την ποιότητα. Οπότε πιθανότατα θα διακόπτω, θα βάζω και θα βγάζω πλάνα από το χειριστήριο και από την κάμερα για να έχουμε έτσι μία άποψη. Το καλό όταν έχουμε τα γυαλιά είναι ότι μπορούμε να γυρνάμε το κεφάλι μας και να βλέπουμε πάνω κάτω, το οποίο είναι πολύ εντυπωσιακό. Βέβαια σε κάποιους δεν βολεύει αυτό το πράγμα, οπότε είναι πάρα πολύ βολικό το ότι πετάει με κανονικό χειριστήριο. Θα μπούμε τώρα και στο δρόμο. Για τέτοια πλάνα, παιδιά, χαμηλά και πλάνα έτσι γρήγορα να έχεις, και θα κατέβω κι άλλο τώρα. Βέβαια αυτό μπορείς να το πετύχεις ακόμα καλύτερα όταν πετάς με γυαλιά, γιατί μπορείς να υπολογίσεις καλύτερα. Παρόλα αυτά, όπως βλέπετε, πετάω αρκετά χαμηλά. Μπορούμε να χαμηλώσουμε και λίγο ακόμα για να δούμε τι θα πάρουμε. Και εδώ και περνάμε από πάνω. Για να πάρουμε και ένα ίσιο πλάνο έτσι γραμμικό προς τα εδώ με τη 360 και συνεχεία να δούμε και τι άλλα mode έχει. Γενικώς η πτήση είναι πάρα πολύ καλή και σταθερή. Ωραία. Λοιπόν, θα έρθω τώρα για να δω τι κάνεις με τον... μάλιστα, πειράζεις με το δεξί ρόλερ, πειράζεις το φακό, τέλος πάντων, αν μπορούμε να το πούμε, να τον κάνεις ευρυγόνιο ή όχι, όπως βλέπετε εδώ. Τώρα αυτό δεν ξέρω αν επηρεάζει το τελικό πλάνο, αλλά θα δείξει. 180 μοίρες είναι αρκετά. Μάλιστα. Λοιπόν, θα έρθω πάλι προς τα εδώ. Αυτό θα το κάνω. Πόση μπαταρία έχουμε? Πρέπει να κοιτάμε και την μπαταρία. Θα έρθω εδώ. Και πάμε να σταματήσω το βίντεο και να δούμε τι άλλα mode έτσι έχει γρήγορα. Φωτογραφίες και quickshots. Παιδιά, αυτά είναι. Για να δούμε στα quickshots τι έχει. Rotate drone, rocket, helix και boomerang, τα κλασικά. Φαντάζομαι θα μπλέκει στάνταρ και την 360 κάμερα. Αλλά θα κάνουμε ξεχωριστό βίντεο για να τα δούμε τα quickshots στο Avata 360. Εδώ απλά κοιτάμε μια γρήγορη. Και βασικά θα βάλω πάλι το single lens. Είναι στο αυτόματο, θα το βάλω στο manual. Και auto shutter ISO 100. Και white balance άστο εκεί που είναι. 4K 30, ok. Είμαστε μια χαρά. Γενικώς, παιδιά, πετάει καλά. Το νιώθω καλά στα χέρια μου. Απλά δεν ξέρω αν ακούγεται. Κάνει πάρα πολύ θόρυβο. Βασικά κάνει θόρυβο σαν το Avata. Θα σταματήσω λίγο να μιλάω και θα περάσω εδώ από πάνω. Είμαι τώρα περίπου, πόσο είμαι, 50 μέτρα μακριά. Θα πάω λίγο παραπίσω
και θα σταματήσω να μιλάω να δούμε από πού θα πάμε στα 100 μέτρα. Σταματάω να μιλάω να δούμε αν θα το ακούσετε. Αν θα περάσει, βασικά εγώ το ακούω, αλλά αν θα περάσει στο μικρόφωνο. Κάνει θόρυβο, εντάξει. Περισσότερο όταν δίνει να πάρει υψόμετρο. Αλλά έχει, παιδιά, βασικά έτσι όπως το βλέπω και έτσι όπως το πετάω, έχει πολύ παρόμοια συμπεριφορά με το Avata 2. Το Avata 2 εμένα μου αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι ένα drone το οποίο βασικά δεν χρειάζεται να έχεις κάποιο θέμα για να το πετάξεις. Μπορείς απλά να πετάς και να κάνεις κόλπα. Το συγκεκριμένο, βέβαια, ερχόμαστε για την προσγείωση. Πόσο μπαταρία έχουμε? 30, να κλείσω και το βίντεο. Το συγκεκριμένο, βέβαια, δεν μπορεί να πετάξει manual FPV, αλλά μπορεί να πετάξει FPV με το motion controller και όπως είδατε, για να προσγειωθεί γύρισε και η κάμερα για να ακουμπήσει κάτω. Γενικώς, παιδιά, είμαι αρκετά ικανοποιημένος. Σίγουρα πετάει πάρα πολύ καλά. Πετάει πάρα πολύ καλά. Τώρα από εκεί και πέρα, ποιότητα βίντεο και τα λοιπά θα τη δούμε μέσα στο βίντεο. Οπότε θα έχουμε μια άποψη. Εγώ δεν ξέρω, δεν έχω δει κάτι. Μαζί θα τα δούμε στο editing και μετά όταν ανέβει το βίντεο στο YouTube. Μείνετε συντονισμένοι γιατί θα γίνουν και άλλες δοκιμές με το Avata 360 και φυσικά θα δούμε και τα mode αναλυτικά κτλ. Και θα κάνω και ένα συγκριτικό με anti-gravity, να δούμε τι κάνει το ένα, τι κάνει το άλλο. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!